Γεια σας παιδιά, είμαι ο Δημήτρης και μην κουνάς την κάμερα. Επειδή έχουμε σήμερα αφιέρωμα στο PlayStation 2, αποφασίσαμε να ξεκινήσουμε με το κλασικό παιχνίδι GTA Grand Theft Auto, η μεγάλη κλοπή αυτοκινήτων Episodes from Liberty City. Θα ξεκινήσουμε μια καθημερινή μέρα όπου ο Τόνι βγαίνει στην αγορά. Γεια σας παιδιά, είμαι ο Τόνι. Hey, madame, what the fuck are you doing? Μετά το μικρό ατύχημα, συνεχίζουμε στον παππού εκεί πέρα, ο οποίος δεν του αρέσουν οι καυγάδες. Θα πάω στο αυτοκίνητο. Hey! Ούψ, σαν το Will Smith, Τι κάνει έτσι αυτό? Τα μαύρα. Επειδή τραβάς από στη τηλεόραση. Γι' αυτό αποφάσισα να πάμε μικρό ταξίδι στην άλλη πόλη. Να πάμε σε πιο τέλειο σπίτι. Μη σε αυτή ποντικότρυπα εκεί πέρα που μου έχει δώσει το κράτος για να σκοτώνω. Και όπως βλέπετε, μαθήματα οδήγησης όπως οδηγάει ο Θοδωρής από τους Γκρέιμερς. Δεν χρειάζεται παιδιά να έχεις δίπλωμα αυτοκινήτου για να οδηγείς. Απλά κλέψτε ένα. Εμπιστέψου την τύχη σου. Νομίζω από εδώ πάω σωστά. Όχι. Πού θες να πας στη μεγάλη τη γεφυρά? Ξέρω. Την έκτισαν εκείνη σε σένα. Όχι, δεν την χειρίζεις. Ωραία, εντάξει, αφού σιώσαμε το αυτοκίνητο. Επιτέλους. Σε μένα ούτε καν κτισμένη δεν είναι. Δεν το έχεις τερματίσει. Χάλασα το PSP. Κοίτα. Πώς το κάνεις αυτό? Ναι, ο Μίτζης δεν την έχουν χτίσει. Αφού έτσι είναι απλώς. Φτάσαμε στη δεύτερη πόλη. Και είμαστε στη γέφυρα Callahan Bridge. Έχεις πάρει τέτοιο? Staten Island. Έχεις πάρει ελικόπτερο? Δεν μπορείς να το πάρεις. Αεροπλάνο? Ούτε. Απλώς εδώ είμαστε στην κλασική ωραία βίλα μου. Κατά εδώ που είναι το σπίτι. Φάνεσαι Για να Αμερικά. αποδείξουμε στον Παναγιώτη πως δεν έχω βάλει κωδικούς. Έχεις. Πάνε πάρτε όπλα. Επειδή θα... Θα αποδείξουμε στον Παναγιώτη πως δεν έχω βάλει κωδικούς και ότι αυτό το όπλο που αγόρασα απλώς τα αγόρασα από το μαγαζί. Με τόσες σφαίρες. Ψέματα λέει κυρίες και κύριοι. Τερματίζοντας Τέσσερις σφαίρες, έχει 2031 σφαίρες. τερματίζοντας το παιχνίδι απλώς σου δίνουν ο Σάλβατορ 1.000.000. Καλώς ήρθατε στο αμερικανικό μαγαζί που προμηθεύει το στρατό. Τι έκανες Νίκο? Έχουμε rocket, Και πριν το κάνει. έχουμε shotgun, έχουμε τέτοιο και έχουμε και το minigun. Ωραία. Αυτό δεν αποδεικνύει τίποτα. Αποδεικνύει πως ο μαγαζάτορος είναι κλέφτης. Ήταν κλέφτης. Έχουμε πάμε να κάνουμε μια καθημερινή βαρκάδα. Πάντε στη βίλα. Για Πάντε να στη κόψουμε βίλα. δρόμο. Δεν χωράμε από εκεί. Δεν παίρνουμε από εκεί μέσα. Θα το χωρέσω ρε. Πάνε μας στη βίλα όμως, άντε. Αν έχεις. Θα πάμε στο μεγάλο μου διαμέρισμα. Η βίλα είναι στην τρίτη πόλη και βαριέμαι να πάω εκεί πέρα. Αφού δεν έχεις βίλα ρε. Δεν έχω. Θέλετε να πείτε πως δεν έχω βίλα? Τι στροφή είναι αυτή. Πώς την πληρώνεις, η εφορία δεν σε έχω σε μέσα? Περνάμε μπροστά από το μαγαζί δημιουργώντας ένα μικρό κυκλοφοριακό χάος. Και μας κυνηγάει η αστυνομία. Στρίβουμε στο δεξί φανάρι. Ξαναστρίβουμε και δεν ξέρω γιατί κάνω κύκλους. Έκανε μόλις τώρα έναν κύκλο. Έσπασε ένα τζάμπι. Στοίχημα 10 ευρώ που στα επόμενα 5 λεπτά θα έχει τρακάρει. Δέχεται αυτό, είναι το πιο γρήγορο αυτοκίνητο που υπάρχει. Και μόλις επιβεβαίωσε τη θεωρία μου. Παιδιά με κλέψανε, δεν φταίω εγώ. Στα επόμενα 20 δευτερόλεπτα θα έχει τρακάρει. 18. Okay. Αυτό που τρέχει τράκα. Ίσως να δούμε τι περιλαμβάνει το μενού στον γκαράζ. Χάλια αυτοκίνητα. Ναι, χάλια αυτοκίνητα. Θέλω να αλλάξω αμφίεση, μισό λεπτό. Τι αμφίες σου δίνει εδώ? Ναι, αυτό δεν το είχα βάλει ποτέ. Έχουμε αυτό. Αυτό. Και το γυμνό. Αυτό. Ναι, και το γυμνό. Αυτό. Και το γυμνό. Αυτό. Και αυτό. Και το γυμνό. Ναι. Γιατί ακριβώς είναι τα πόδια του μέσα στο έδαφος? Έλα ντε. Έχει γίνει στρούμφ. Είναι Elvis φίλε. Ω, ο Elvis είναι όντως. Ούτε που το κατάλαβες.
πόσο καιρό παίζεις και τώρα μάθεις ότι είναι ο Elvis. Γιατί πέρυσι το αυτοκίνητο, πάρε το άλλο. Ο Elvis πρέπει να είναι αυτοκίνητο, φίλε. Γιατί ο Elvis είχε τέτοιο αυτοκίνητο όταν οδηγούσε από μαφία, κατάλαβες. Αυτό που ήξερες ότι ήταν το Elvis. Απλώς κλέβεις αμάξι. Πάνε τώρα στη Βιλάντε. Κόβουμε δρόμο μέσα από το πεζόδρομο. Τρακέρουμε σε κάποια δέντρα. Στα επόμενα 18 δευτερόλεπτα θα έχει τρακάρει. Για να μην σε σκουντίξω 20. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Τράκαρες. Ναι, βλάκα Νίκο. 18 δευτερόλεπτα χωρίς όμως να του σκουδίξει ξανά ο κύριος Νίκος. Με το ένα τράκαρε. 1, 2, Τελείω ρε Νίκο. 3, Δεν σκουντάω. 4, Νίκο να τραβάς όμως την οθόνη, Πέντε. όχι να με σκουντάς εμένα. 6, 7, 8, Πού είναι η γέφυρα. Όχι, μη σηκώθηκες γέφυρα. 10, 11, Σηκώνει η γέφυρα. Ναι. Γιατί? Γιατί είναι κοινή. Πώς μπορούμε να προκαλέσουμε κυκλοφοριακή συμφόρηση μέσα. Περνάει 15. τέτοιο. Βγες λίγο από εκεί ρε. Περνάει πλοίο από κάτω. Όχι ρε, πως έτσι σηκώνονται, έτσι είναι προγραμματισμένο. Τράκαρες. Δεν τράκαρα. Πέσε λίγο. Ναι. Έφυγε πιλόν με έτσι καλά. Να αντικατεύω όμως παλιό μπασταρδί. Μην βρεις ρε. Τράκαρε. Τον χτύπησα. Ναι. Όχι, δεν τον χτύπησα. Γι' αυτό πήγε πίσω, τον ακούμπησες. Ούψ. Καμπουμ. Ο Παναγιώτης με κουνάει και θα... Ω, το ξυπνώνει αστροφή. Τι ακριβώς περιμένει. Για με τραγκάρει. Κάτσε εδώ πάνω να ανέβει λίγο η γέφυρα. Ναι, κάτσε. Τώρα είσαι ακριβώς στην άκρη, φαντάζεσαι. Εγώ υπολογίζω που ακριβώς είναι η άκρη, έχει μια γραμμή. Μόλις ανεβεί η γέφυρα, πάτε συγκάτσε και φύγε. Θα δεις τι θα κάνω. Πάνω. Τι κάνεις, κάτσε άστα. Παραλαβού να πάρω νερό. Σιγά να το τύχεις. Πω, δες τι κάνει και η κυρία κάνει ένα κύκλο στην καπή της. Αν με χτυπήσει έτσι κι αλλιώς, κι εγώ είμαι το κέντρο του κύκλου, είμαι μια ακτίνα. Λοιπόν, και τα φίλοι, επειδή με έχεις ενοχλήσει με το ταξί σου, άντε τράβα σπίτι σου. Εντάξει. Θα σε κυνηγήσω γι' αυτό. Όχι. Θα το μετανιώσεις, θα σε βρω. Κοιτάξτε πως κοιτάζει πίσω, κοιτάξτε τη τρίχα στο στήθος που έχει. Και γιατί αυτή η γέφυρα. Σηκώνεται. Στο επόμενο βίντεο θα έχουμε Rayman. Πού είναι ρε η γέφυρα που σηκώνεται? Η μπροστά σηκώνεται. Όχι, αυτή σηκώνεται. Απλώς έχει πάρει ένα μικρό ύψος η γέφυρα. Τρέχα. Πάτα κάτσε και φύγει. Οπότε να πάει στο αποκορύφωμα ψηλά. Θα αρχίσει να κατεβαίνει όμως όταν φτάσει. Δεν είναι τόσο. Τι κάνει! Τρολός! Ποιος είναι ο τρελός? Αυτό το πέταγμα έχει επιζήσει. Καλώς ήρθατε στο Sorry Side Vale. Κάτι αντίστοιχο του Manhattan. Το οποίο περιλαμβάνει πολλές βίλες και ένα αεροδρόμιο μεγάλο, το πρώτο αεροδρόμιο που συναντάμε στο ΑΕΑ. Κουτούλησε ξανά. Άντε πάνε στη βίλα σου λίγο να τη δούμε. Να δούμε τι αμφιές σου δίνει η βίλα. Και παραγγέλνω ξανά τρακάρει. Έχεις όλες τις αμφιές, τις ξεκλειδώσεις, δεν παίρνεις τη βίλα διαφορετικές. Έχει πιο μεγάλο ευρύχωτο χώρο, είναι διόροφη. Είναι διόροφη, εντάξει. Μέχρι να βρεις ένα αυτοκίνητο από εκεί ως Δεν είναι το 4 λεπτά τώρα, πως πήγε 5. You in the final down. Λοιπόν, από εδώ πέρα νομίζω πάμε. Νομίζεις? Είναι κάπου εκεί πάνω, κοίτα. Στο βουνό πάνω είναι. Γιατί με τράγκερες. Καμάζεις στον δρόμο. Άλλη μία. Λοιπόν, Άλλη μία. από ό,τι βλέπω πρέπει να κόψουμε δρόμο κάπου από εδώ μέσα. Ένα αυτοκίνητο. Πες το μάλλον. Τώρα που το θυμήθηκα, ποια είναι η διαφορά μεταξύ στην τώρα και στο Internet Explorer? Και τα δύο πάνε αργά. Ομοιότητα. Και τα δύο πάνε αργά.
Και τα δύο πάνε αργά. Όχι, είναι και τα δύο Explorers. Θέλουν 20 λεπτά για να λειτουργήσουν. Α, είναι λεξισφαίρο. Είναι πολύ λογικό να δει συναυλία ενός πλούς ένα λεξίσφαιρο. Φαντάσου τι παρελθόν έχει ο τύπος. Λοιπόν, από εδώ. Σε 30 δευτερόλεπτα θα ξανακολλήσεις. 30. Δεις τι χαλιά αυτοκίνητα περνάνε. Αυτά. Στο καλό μπορεί να έχει πάει η βίλα μου. 24. Α, θέλω να πάει τη βίλα, δεν ξέρω, είχαμε ένα... 22. 21. Τράγαρε. Κατάφερε να τα κάνει μέσα σε 8 δευτερόλεπτα, κυρίες και κύριοι. Και όπως βλέπετε έχει καταγγελθεί τα μάξι του, είπα να πάρει άλλο. Elvis Presley, κατάσχετο το αυτοκίνητο. Φάει ο κλωτσιός στα μούτρα. Ποια νομίζω ότι είσαι ρε. Το αγοράζω, πάρε τον ατζέντη μου. Α, από εδώ πάμε. Α, ωραία. Σίγουρα είναι βίλε, θα μας δείξει ένα σπιτάκι. Μια καλή. Θα σας δείξω πώς θα τρακάρω. Πώς θα τρακάρεις, δεν θα τρακάρεις. Πάτησε όμως έναν, μετράει. Το κάνω εξαφάνιση. Μάτι! Ναι, κυρίες και κύριοι, φτάσαμε στην απέραντη βίλα μου. Πάρκα ρε. Ας κάνουμε μια ξενάγηση. Από εδώ είναι η είσοδος. Από τον γκαράζ. Από εδώ είναι το ρόπαλό μου. Τον γκαράζ, θέλουμε τον γκαράζ. Θέλουμε το γκαράζ. Τι είναι αυτό ρε. Ας κάνουμε μια ξενάγηση μέσα στο σπίτι, μετά για το από πίσω. Μετά θα σας δείξω πώς παίζουμε νάζι ζόμπις μέσα στο σπίτι. Από εδώ, εδώ το σαλόνι. Μέσα στο σπίτι. Αυτή είναι μια τηλεόραση ακριβώς σαν τη δικιά μου, ολοκληρή και γίνεται στη τηλεόραση. Εδώ είναι μια καρδούλα, δεν είναι η βιβλιοθήκη μου, όπου περιλαμβάνουν μεγάλες εκατοντάδες σειρές από το πώς να σκοτώσεις τον συνάνθρωπό σου. Εδώ είναι το παράθυρο. Τη φωτογραφική που κάθεσαι δίσες. με το σνάιπερ και περιμένεις να περάσει ο κόσμος. Και τους κόβεις το κεφάλι. Και είσαι και άσχος. Τη φωτογραφική τι θέλουμε. Είναι φωτογραφίες που έχει μείνους. Που έχει τέτοιους. Ο χαδρός σνάιπερ έχεις. Φταίει η κακή οπτική γωνία του παραθύρου. Τύπος. Δείξε λίγο τη φωτογραφική ρε, βγάλε καμιά φωτογραφία. Και τώρα θα φωτογραφίσουμε πώς σκοτώνουμε τον κόσμο. Δεν είμαι εγώ να τη σκοτώνω. Λοιπόν, κατεβαίνουμε. Ερχόμαστε εδώ. Βγάζουμε το θύμα τώρα και το θύμα μετά. Έχουμε αυτή τη χοντρή, η οποία δεν μας κοιτάζει. Έχουμε αυτές τις δύο. Ναι, βγάλε τις όμως. Πριν και μετά. Άντε βγάλε τις τώρα. Πού είναι? Και μετά. Βγάζουμε άσκοπα φωτογραφίες. Τώρα θα σκοτώσουμε τη μαφία. Α, τι βρούμε. Αρκεί μόνο να σημαδέψει τον τύπο για να επισοφήσει. Και τώρα θα σας δείξω πώς μπορεί να χαλάσει η ζωή ενός πλούσιου και πώς μπορεί να συμπατήσει στο περιπολικό. Γιατί σου σπάει τα νεύρα. Μέσα στα... Έξω από το χρόνο από μέσα. Ω, μπουνιά στα μούτρα. Ω, σε κλώτσο λάμδα το περιβολικά. πισού. Έστω! Ω, δες εδώ μπουνιές. Ταν. Ω, φύγε από εδώ ρε βουνίτο. Βουλήμα, ντουρντούλι, βλάκα. Αφού ελέγξαμε το περιπολικό, στρίβουμε στη δεξιά στροφή. Δεύτερο άστρο. Στο επόμενο Αριστερά τι είναι, αγαπητέ μας Δημήτρη? αριστερά είναι ο φάρος. Κάνε μια βούτα. Και μου σκάσαν τα λάστιχα. Κάνε μια βούτα. Δεν μπορώ να ανοίξω το αυτοκίνητο. Δεν μπορώ να ανοίξω το αυτοκίνητο. Κοβαδρόμο. Το οποίο δεν μου βγαίνει και σε καλό να τον κόψω. Νομίζω από εδώ κάτω αν πάω. Μου σου αφήνει. Πέσε μες στο νερό και πατάω μικρονχή, κάνω μικρονχή πάνω LR. Παρντών. Πες τώρα μες στο νερό. Όχι Καλά έτσι. την και έτσι. Και θα σε απολαύσω μια βαρκάδα με το περιπολικό. Τι πιο φυσιολογικό.
προκύψει λογικά που τον σηκώνουν τη ρόδες οριζόντια